αλκίν διευδόκιμον μαραθώνιον άλσος, άνυπη και βαθυχετής μύδος επιστάμενος. Επιγραφή στο ταφικό μνήμα του Εσχύλου. Ταύτην γαρικούμεν, ούχ εταίρους εκβαλώντες, ούδε ρήμην καταλαβώντες, ούδε εκ πολλών εθνών μηγάδες οι λεγέντες, αλλά ούτω καλός και γνησίος γεγόναμεν, ώστε εξίσπερ έφημεν ταύτην έχοντες άπαντα των χρόνων, διατελούμεν αυτόχθονες όντες. Ισοκράτους πανηγυρικός. Ήταν γλυκιά εκείνη η φθινοπορεινή νυχτιά στο Μαραθώνα. Κανείς στην πολεμική συντροφιά του Κυναίγυρου δεν κοιμόταν. Στο μυαλό τους μια σκέψη μονάχα. Ίσως αυτό το πρωί. Δροσιά απ' απέναντι, τις κλαζομενές, την Τεό, τον Κολοφόνα, την Έφεσο και τη Μίλητο, την άλλη μεριά του Αιγαίου, ήρθε και σκέπασε τους γεροαμπελώνες και τους αγρούς και τις οικές της Βραβρώνας και αέρινα χάδια περιζώναν της Αρτέμιδος στο ναό. Κι η αστροφενιά δεν άφηνε την πλανεύτρατη φαντασία να ξεφύγει από τη φύση, ούτε τα μπελοπούλια τα λιγοστά να κουρνιάσουν. Και στο βάθος οι βάρβαροι, οι σιδερόφραχτοι, οι χρυσοφόροι, οι ανελεύθεροι οι Πέρσες, του μεγάλου βασιλιά άγνομα ανδράποδα, τον Αττικό αγέρα τον ιερό, με την ανάσα τους να μολύνουν, και τα πλοία τους, τα πολλά, τα πολύφερνα, με τα πλούσια εφόδια, στο γυαλό αραδιασμένα. Ο Κυναίγυρος, με το συμπολεμιστή του τον Άδμητο από τον Αλιμούντα, για την επερχόμενη μάχη που αργούσε, ολονυχτή συζητούσε, σαν τον Εσχύλο είδε, τον αδελφό του, να πλησιάζει. «Ετοιμαστείτε», τους είπε, «σε λίγο η επίθεση αρχίζει». Μου το είπε ο ίδιος ο Καλήμαχος, ο πολέμαρχος, το συναποφάσισε με το Μιλτιάδη. Αντάλλαξαν μια ματιά μονάχα τα δύο αδέλφια. Δεν χρειαζόνταν οι κουβέντες υπερητές. Κι ήταν η σκέψη μία, τιμή και δόξα στην πατρίδα. Και με το γλυκοχάραμα, η μάχη που έδειξε στον κόσμο πως την ελευθερία κρατούν και κερδίζουν οι ελεύθεροι, αρχίζει. Οι αχές, πολεμικές κραυγές και όπλων κλαγγές παντού στον ορίζοντα. Ο Κυναίγυρος, αδράτητο δόρυ και θυμάται από τον όρκο. Και την πατρίδα ουκελά το παραδώσω. Και σαν σύμφωνας προς τη μάχη ορμάει. Πολεμάει με λύσα, με ορμή, με ανδρεία, με οργή και με πείσμα. Και είδε με του ματιού του την άκρη, για λίγο σχεδόν φευγαλέα, το Μιλτιάδη, τον Αριστίδη και το Θεμιστοκλή να πολεμούν σαν λιοντάρια. Και σαν ανέβηκε ο ήλιος και πήρε τη γνωστή του πορεία. Και σαν η μάχη ακόμη κρατούσε χωρίς να ζυγιέται καθόλου, μπροστά του τον πολέμαρχο τον Καλήμαχο βλέπει να πέφτει νεκρός από βέλος ιοβόλο φαρέτρας βαρβάρου. Πείσμωσε τότε πιο πολύ ο Κυναίγυρος και ορκίστηκε έτσι περίπου. «Μα το δία, Καλήμαχε, για το χαμό σου 30 θα σκοτώσω βαρβάρους». Σαν το κυτρινισμένο φύλλο που με στροπιλισμό στη γη καταπέφτει και κανείς δεν μπορεί για να βρει το που θα σημαδέψει, έτσι κανείς δεν ήξερε το δόρυ του Κυναίγυρου, το ορμητικό, το δυνατό, σε τίνος πέρσι την καρδιά με πείσμα θα περάσει. Και σκότωσε στα αλήθεια 30,
και στόρεσε τη δύναμη των Μήδων κι ύψωσε ψηλά της πατρίδας τα λάβαρα, πολεμώντας με θάρρος, με τόλμη και ανδρεία, και αρίστευσε πρώτος αυτός και έγινε φάρος λαμπρός, που αυτόν από τότε ατενίζουν οι εκλεκτοί της πατρίδας, που δρόμους φτιάχνουν καινούριους και πορείες χαράζουν. Οι βάρβαροι, όσοι απομείναν, με φόβο και ταραχή στα πλοία κρυφθήκαν και φευγιό ετοιμάζαν. Ο κυναίγυρος στα κροθαλάσσι τρέχει και ένα από αυτά που πανικόβλητο φεύγει με τα χέρια κρατάει, με τη δύναμη τη δική του και με αυτή των προγόνων και των επιγενωμένων, με τη δύναμη της ψυχής της αιώνιας πατρίδας που είναι πάντα η ίδια. Και του κόψαν τα χέρια με ξύφι και σαν με τα δόντια προσπάθησε, το κεφάλι του πήραν και τον κάμαν αθάνατο. Κανείς δεν έκλαψε εκείνη τη μέρα τον Κυναίγυρο, ούτε ο αδελφός του ο Αισχύλος. Η περηφάνεια και η δόξα γι' αυτόν έφραξαν για πάντα τα δάκρυα. Και από τότε ο Κυναίγυρος το Μαραθώνα βλέπει, και ο Μαραθώνας στη θάλασσα, και στη θάλασσα η απεραντοσύνη, και στην απεραντοσύνη το μεγαλείο, και στο μεγαλείο πάλι ο Κυναίγυρος, και πλάι του δακρύουσα και ευγνωμονούσα η πατρίδα.